Για να δούμε τι γίνεται στο μαγαζί. Έλα Γιώργο. Έλα αγόρι μου, τι γίνεται, πώς πάει εκεί? Άστο. Χαμός γίνεται. Τηλέφωνα full, ούτε τσιγάρο δεν έχω προλάβει να κάνω. Αφού δεν καπνίζεις, ρε. Εντάξει ρε Γιώργο, τρόπος του λέγει φίλε. Α, καλά. Άντε, ωραία, θα τα πούμε, δουλέψτε. Ω, Γιώργος ρε εσύ. Έλα Γιώργο. Έλα ρε, τι κάνεις? Καλά ρε εσύ. Να, τα κλασικά, ξέρεις, όπως πάντα. Δεν έχει δουλειά. Τι δουλειά ρε, άστα να πάνε. Να, τι λες τροφλάκα, είπα ότι έχει δουλειά. Α, δεν έχει δουλειά. Ο άλλος πριν μου είπε ότι τρέχετε. Όχι λέω, άστα να πάνε. Πολλή δουλειά, δεν φαντάζεσαι τι γίνεται εδώ. Της τρελής. Μάλιστα. Ναι, κατάλαβα. Ρε εσύ Φίλιππε, μόλις μπήκα μπόνους. Κάτσα τι κάνω. Έλα Γιώργο, έχει πολλή δουλειά. Δεν ξάμασε ακόμα για τα παιδιά, χαμός γίνεται. Κλείσε. Μαζεμένοι ήρθαν και πελάτες, παραγγελίες, θα τα κάνουμε. Καλά, θα τα πούμε, κλείσε. Τι γίνεται ρε γάμο? Τι πιάνει και σήμερα εδώ από τις κάμερες? Γεια μας. Άιντε ρε. Κάτσε να πάρω σταθερό, να δω αν σηκώνω το τηλέφωνο. Παρακαλώ. Ερίκο, έλα αγόρι μου, εσύ είσαι? Δεν ξέρω ποιος είναι αυτός ο Ερίκος. Εγώ για κάτι ζάντες μπήκα και το σήκωσα. Ναι, με ακούτε? Τι έγινε, έπεσε το σήμα? Τι θα γίνει, θα με εξυπηρετήσει κανείς? Πού είστε ρε, Φίλιππε, Ερχάν, Ερίκο, ακούει κανείς? Ρε μάγκες, ο καράφλας πότε γυρνάει στο μαγαζί? Νομίζω με είπε κανένα 20ημερο θα λείπει. Οπότε ζάχαρα, άντε, γεια μας ρε, γεια μας. Μπείτε όλοι μέσα κολόπεδα, μην σας αρχίσω εδώ με τις πατερίτσες.